περάσαμε. Θα ήθελα να πω και κάτι άλλο. Όλη αυτή η συσπήρωση του παοξίδικου λαού ίσως ενοχλεί κάποιους. Αλλά να ξέρετε ότι από εδώ και πέρα, ό,τι και να γίνει θα είμαστε μαζί. Είτε το θέλουν είτε δεν το θέλουν, ο ΠΑΟΚ έχει ξεκινήσει το δρόμο για αυτό. Θα σας ευχαριστήσω για μια φορά, γιατί χωρίς εσάς δεν γίνεται τίποτα. Το ξέρετε πάρα πολύ καλά αυτό. Λοιπόν, έτσι να πάμε όλοι μαζί, εγώ και εσείς, για να ξαναφτιάξουμε τον ΠΑΟΚ μεγάλο. Γιατί εκεί πρέπει να είναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας. Εμείς μαζί για μια ζωή. Άιντε, άιντε, δικαιεύονται. Εμείς μαζί για μια ζωή. Άιντε, άιντε, δικαιεύονται. Ένα χαιρετισμό από τους φορείς της πόλης, ο νομάρχης της Θεσσαλονίκης, ο Παναγιώτης Ψωμιάδης. Μπορεί εδώ να μην είναι Κολονάκι, είναι η Θεσσαλονίκη, η Μακεδονία, η Τούμπα της προσφυγιάς και της περηφάνειας. Είμαι δίπλα στο Θαδωράκι, είμαι δίπλα στη σημερινή διοίκηση του ΠΑΟΚ. Σήμερα ο λαός του ΠΑΟΚ διδάσκει παιδεία και δημοκρατία. Συγχαρητήρια! Ρουφιάνη πολιτική! Ο ΠΑΟΚ δεν είναι δικό σας μαγαζί! Αλήτες, Ρουφιάνη πολιτική! Ο ΠΑΟΚ δεν είναι δικό σας μαγαζί! Αλήτες, Ρουφιάνη πολιτική! Μαζί μας και ο ερασιτέχνης ΠΑΟΚ! Πώς μας έρχεται τα ρεύματα? Κάτε Παντρίκες 1002 τώρα, τόσο θα πάει ένα μπουκάλι στο κεφάλι. Και το ζόρι το κρατάω στα χέρια. Τρέμει το κέρι δώστε μαλάκα. Δεν τρέμει πούτσα μου φίλε. Τρέμει το κέρι μου. Δεν είναι παλιβάρια. Μαζί μας και οι βετεράνοι.